Αγαπητέ Πέτρο, αγαπητέ κύριε Παπαϊωάννου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειλικρινά, πριν ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία και τη συζήτηση που είχαμε στο Διοικητικό Συμβούλιο στην παρέμβαση, είχαμε ένα προβληματισμό αν θα πετύχαινε η εκδήλωση. Η εκδήλωση θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ πετυχημένη. Και επιτρέψτε μου λίγο να κάνω κάποιες τοποθετήσεις σε σχέση με αυτά τα οποία υπόθηκαν. Η Θεσσαλονίκη είναι μία πόλη την οποία την αγαπάμε, την οποία τη σκεφτόμαστε και όλοι ενδιαφερόμαστε για αυτήν. Ας ξεκινήσουμε από αυτή τη διαδικασία. Ωστόσο όμως δεν μπορούμε να δεν μας απασχολήσουν οι μεγάλες παθογένειες τις οποίες ζήσαμε και ζούμε. Η φυγή ανθρώπινου δυναμικού, η φυγή επιχειρηματικότητας, η μη σωστή γνώση των εμπλεκομένων, τα νέα μοντέλα διοίκησης και αποφάσεων τα οποία πρέπει να έρθουν από το εξωτερικό και η ελλειπής γνώση μας έχουν καταστήσει την πόλη σε ένα επίπεδο το οποίο πλέον δεν μπορεί να είναι λειτουργική για μας. Σαφώς υπάρχουν μεγάλα έργα, αλλά τα μεγάλα έργα τα οποία διαπιστώνουμε ότι γίνονται και χαιρόμαστε για αυτά εδώ, δεν μπορεί να είναι αποσπασματικά και αποκομμένα και δεν θα πρέπει να εντάσσονται μέσα σε ένα στρατηγικό σχεδιασμό. Η Θεσσαλονίκη πολλές φορές, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, ήταν μια πόλη η οποία συζητιέται στους κύκλους των Αθηνών από Φραπεδούπολη μέχρι το τι ταυτότητα πρέπει να δώσει στον εαυτό της και δεν της ανήκει και δεν της πρέπει μια τέτοια εικόνα. Αυτή η εικόνα αλλάζει. Εμείς πιστεύουμε ότι το ανθρώπινο δυναμικό, οι νέες τεχνολογίες, τα πανεπιστήμια μας δίνουν τη δυνατότητα πλέον μιας άλλης εικόνας και μιας άλλης διεκδίκησης. Δυστυχώς όμως τώρα μέσα από το πάνελ αυτά που βγήκαν βλέπουμε κατακερματισμό αρμοδιοτήτων, μη συνεννόηση, πολλοί εμπλεκόμενοι φορείς, ελλειπή μοντέλα διακυβέρνησης είναι αυτά τα οποία δεν μας αφήνουν να πάμε προς τα μπρος. Αυτά θέλουμε να αναδείξουμε, αυτά θέλαμε να σχολιάσουμε στη συγκεκριμένη εκδήλωση και επίσης χαίρομαι πάρα πολύ γιατί όλες οι απόψεις των παρευρισκομένων εδώ είχαν κοινή συνισταμένη. Συνέργειες, αυτό που ακούστηκε, διαλειτουργικότητα, που ακούστηκε πολύ έντονα, δηλαδή δεν μπορεί μόνο η μηχανική ξεχωριστά από τους οικονομολόγους και ξεχωριστά από την κοινωνία να αποφασίζουμε σε κλειστά δωμάτια και αυτό που πρέπει να δούμε είναι να δούμε πώς ο μητροπολιτικός χαρακτήρας της πόλης επιτέλους με ένα μοντέλο διακυβέρνησης θεσμοθετημένο θα δώσει τη δυνατότητα να ξεμπλοκάρει όλον αυτόν τον σχεδιασμό. Στο τέλος, όταν συζητήσαμε σε επίπεδο Διοικητικού Συμβουλίου και επιτρέψτε μου να σας πω και τι είναι η παρέμβαση, είχαμε και είπαμε, παιδιά, υπάρχει ένα στρατηγικό σχέδιο για την πόλη. Όχι, δεν υπάρχει. Διότι αυτή τη στιγμή άλλο στρατηγικό σχέδιο έχει στο μυαλό του ο καθένας που έχει μία αιρετή καρέκλα. Είτε είναι Δήμος Θεσσαλονίκης, είτε είναι Δήμος Οικαιών, είτε είναι ο Υπουργός Μακεδονίας Θράκης και χαιρόμαστε που ήταν ο Υπουργός μας εδώ και σε ένα έργο το οποίο είναι το flyover υπήρχε μία συντονιστική επιτροπή και έτρεξαν τα πράγματα, μακάρι να γίνουν και για τα υπόλοιπα έργα και για το σύνολο να γίνει ένας τέτοιος σχεδιασμός. Όπως επίσης δεν υπάρχει πουθενά λογοδοσία. Δεν υπάρχει λογοδοσία πουθενά. Οπότε τι θέλουμε? Θέλουμε μια πόλη η οποία να έχει μητροπολιτικό χαρακτήρα και αυτό είναι το μήνυμα το οποίο δίνουμε και χαιρόμαστε γιατί ο κύριος Μπακογιάννης ήρθε εντελώς έτοιμος σε αυτή τη διαδικασία χωρίς να του το πούμε. Άρα η κυβέρνηση ταυτίζεται τουλάχιστον με τις απόψεις τις οποίες λέμε, πρέπει να βάλει το μαχαίρι στο κόκαλο και να κάνει το μες. Να ξεφύγει από τα πολιτικά και κομματικά κατεστημένα και πρέπει να σταματήσει λίγο να χαϊδεύει τους κομματικούς μηχανισμούς και αυτών που αποφασίζουν. Πρέπει να γίνουμε και λίγο δυσάρεστοι σε αυτή την κατάσταση για να μπορέσουμε να πετύχουμε. Τώρα, τι είναι η παρέμβαση? Η παρέμβαση είναι ένα think tank σκεπτόμενων πολιτών ανθρώπων που στόχο έχει να αναδείξει κοινωνικά, δεν είναι ο κομματικός φορέας, δεν είναι πολιτικός φορέας, είναι ένας πολιτιστικός σύλλογος που στόχο έχει να δείξει κοινωνικά, οικονομικά, άλλα ζητήματα που απασχολούν την καθημερινότητα. Έχουμε τη χαρά στις τάξεις μας
να είναι, δηλαδή μέλη μας, να είναι πολύ αξιόλογοι άνθρωποι από ακαδημαϊκοί, επιστήμονες, απλοί πολίτες, οι οποίοι τόσο καιρό προσπαθούν και μέσα από τις παρεμβάσεις, από τα γραφόμενά τους και από τη λειτουργία τους, προσπαθούν να δώσουν το δικό τους θετικό πνεύμα για την κοινωνία. Στο πλαίσιο αυτό ήταν και η συγκεκριμένη εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το κτίριο Φορθές και τον πρόεδρο, τον κύριο Παπαϊωάννου, για την εξαιρετική εκδήλωση την οποία κάναμε σήμερα και συνεργασία, όπως επίσης να ευχαριστήσω ιδιαίτερα και όλα τα μέλη της παρέμβασης που ήταν αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια και στηρίζουν το έργο. Αυτό το έργο θέλουμε να το προωθήσουμε. Άλλωστε και η πρώτη τελευταία εκδήλωση, η οποία αφορούσε το δημογραφικό και είχαμε τη χαρά να την πριν από 1,5 χρόνο να την κάνουμε εδώ σε αυτή την αίθουσα, είχε τεράστια επιτυχία και ουσιαστικά και εμείς με το λιθαράκι μας συμβάλαμε για να γίνει μια συζήτηση σημαντική για το δημογραφικό. Όχι ότι οι υπόλοιποι δεν το καταλαβαίνουν. Αυτές τις εκδηλώσεις θα κάνουμε, αγκαλιάστε το έργο μας, χαιρόμαστε πάρα πολύ και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως τους χορηγούς μας, δηλαδή τη ΔΕΘ, τη Φωτώνε και το Live Media, που μας έδωσαν τη δυνατότητα να βρισκόμαστε εδώ και να πραγματοποιήσουμε αυτή την εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.